4, 3, 2, 1. Γεια σου και καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο εδώ σε αυτό το κανάλι στο Rena's Planet. Σήμερα είναι Μεγάλη Παρασκευή, έχουμε έρθει επιτάφιο, βρισκόμαστε στον Άγιο Νεκτάριο στο Φαλιράκι. Εμείς βέβαια θα είμαστε τετραήμερο σε ένα ξενοδοχείο λίγο πιο πάνω, θα σου τραβήξω πλανακή από εκεί. Αλλά στην παρούσα φάση είμαστε στον επιτάφιο και περιμένουμε να έρθει, είναι εκεί. Θα στον δείξω αμέσως τώρα. Πάμε. Αυτά. Οπότε θα σε πάρω μαζί μου τετραήμερο. Δεν ξέρω αν θα στα ενώσω όλα μαζί, αν θα σου ανοίγω κάθε μέρα. Μάλλον κάθε μέρα. Ή όλα μαζί, δεν ξέρω, θα δείξει. Stay tuned και θα δεις. Λοιπόν, σε γυρνάω σε επιτάφιο.
και η παρέα σε άλλο επίπεδο. Βέβαια, όχι, είστε το πραγματικά. Το πιστεύω. Μας δίνετε δροσιά και δημιουργική πνοή μέσα στις ιδέες. Συγγνώμη, συγγνώμη. Ψώνια της εκκλησίας στη Σοφία. Σοφία. Κάτσε καλά. Μην το σηκώσετε, περιμένετε. Αυτό είναι κρίμα σου.
Δεν ξέρω από γεύση, αλλά εμφανισιακά είναι ωραίο. Οπότε κράτα αυτό. Η γεύση είναι πιο ωραία. Αλήθεια. Τέλεια. Πάμε παρέα με τον κρίνο μου. Πώς το λένε, να ξέρω. Σαν Φρανσίσκο. Ωραία. Δεν ξέρω, ο Μεσχέ μου το έφτιαξε. Σίγουρα και σπέσια ποτό. Α, ωραίο είναι. Εμένα μου κάνεις καφέ. Σπέσια. Άμα σας πω ότι ο καφές τελείωσε. Μην μου λες τέτοια. Πιες και σε ένα κοκτέιλ και καλό σου είναι. Οτιδήποτε καφέ έχεις. Να σε κάνω καπουτσίνο, ένα ωραίο. Θέλω Τι τρως, κοπέλα? Παγωτό. Τι παγωτό? Τσικλόφουσκα. Α, ωραιότατο. Εδώ πέρα έχει αυτό το μπλέχημα που είχαμε πάρει από το άλλο ξενοδοχείο. Τι πίνεις? Αρκουδάκια. Καλά κατάλαβα, όχι αρκουδάκια. Κάπως έτσι, θα σου πω απλά καλημέρα, γιατί εμένα η μέρα μου αρχίζει κάπως έτσι. Μεγάλο Σάββατο είναι σήμερα. Καλή Ανάσταση να σας ευχηθώ, με υγεία, αγάπη. Ωραία. Η ώρα είναι 7:30. Θα προσπαθήσω να σας το κάνω το βίντεο τριήμερο. Δηλαδή όσες μέρες μείνουμε εδώ. Να μην σου ανεβάσω εχθές επιτάφιο, σήμερα Ανάσταση, αύριο Κυριακή του Πάσχα.
Οπότε, ναι. Θα σου έρθει βίντεο τη Δευτέρα. Οπότε όλα αυτά θα τα δεις τη Δευτέρα. Αλλά θα είναι τριμεράκι. Παρασκευή, Σαββάτο και Κυριακή. Απλά θα ανεβούν όλα μαζί τη Δευτέρα. Καλημέρα από μένα και φύγαμε για πρωινό. Τα μπεμπάκια είναι μέσα, κοιμούνται. Μας φέρανε baby cord, αλλά εμένα δεν βολεύονται στα baby cord. Τι είναι? Καλημέρα. Καλημέρα, όμορφη. Τι τρως? Σοφία, τρως? Ναι, Τι τρως? κλέπα. Κλέπα. Άσε εδώ. Οφείλει την κρέπα να δω πώς έχεις γίνει. Ωραία. Ναι. Πάει. Ναι, τι έκανα? Αρχίζει βρε. Πάω εδώ. Πού πας εκεί? Εδώ, τα φύκυλα. Εκεί, στα γρασίδια. Φέρε την κρέπα σου πρώτα. Καλά. Θα τη φάω όλη. Να τη φας όλη. Να γίνεις μεγάλη. Ναι. Γιατί εδώ δεν θα δίνω. Γιατί δεν θα γίνεις. Πρέπει να τα φάω. Μία-μία. Φάει πρώτα αυτήν και μετά αυτήν. Ας την εδώ. Ελεφάτι. Δεν θέλω, ας την εδώ. Ελεφάτι. Δεν θέλω, ας την εδώ. Νόστιμη. Είναι νόστιμη, είναι ωραία. Δεν θέλω κρέπα όμως. Αλλά Εγώ τρώω το αυγό μου, κρουασάν, φέτα και καφέ. Εντάξει. έλα. Δεν το θες άλλο? Όχι, ωραία. Σαν φέτα μόνο. 2 λεπτά να σου δώσω μωρομάντρα να σκοπιστείς και να πας στα φύλλα. Εντάξει. Και τέτοιο. Φέτα. Θέλεις φέτα? Πότε να πάω τώρα. Πού θες? Τέτοιο. Με τέτοιο, γιατί είναι έτσι. Η φέτα μου. Ναι. Γιατί έσπασα τα αυγά πάνω γι' αυτό. Τώρα δεν θα φάω. Μισό από μετά. Ορίστε. Θες να σου κόψω από εδώ που δεν έχει αυγό? Ορίστε. Καλή να είναι. Να τη βάλω στο πιάτο σου. Όχι. Είναι πολύ, θα το φας όλα αυτά μαζί. Θα το φάω μετά. Όλο αυτό. Ωραία, να στο βάλω εδώ. Όχι. Καλή να είναι, δεν είναι. Να στο αφήσω στη χαρτοπετσέτα σου. Ναι. Εντάξει. Ναι. Να τη φάω. Σκοπίστηκες καλά, να είσαι εδώ. Εδώ έχεις. Έχεις εδώ και εδώ.
Θα σας δείξω, παιδιά, και το νέο μου απόκτημα, το τατού αυτό. Είναι νέο απόκτημα. Είναι τα αρχικά των διδήμων. Αντώνης Άγγελος και Κυριακή Μαρία. Το μη δεν το έγραψα, για ευνόητους λόγους, δεν χωράει και να θέλω. Σε λίγο θα έρθει και η κουμπάρα μου η Άννα, οπότε κάπως θα έχει παρέα η Σοφία να παίζει με το Γιάννη, το Λευτέρη, την Νεκταρία. Θα παίζετε με το Γιάννη, το Λευτέρη και την Νεκταρία και την Καλλιόπη. Ναι. Τέλεια. Σας αφήνω να πω τελειώσω το φαΐ μου. Τα νύχια μου θες, βρε? Κουτσομπολίτσα. Τα νύχια μου θέλεις? Ναι. Τι κάνει ο αδερφός σου? Τι κάνει ο αδερφός σου, Σοφία. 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 Σοφία, σου μιλάω. Εσύ, τι βλέπεις? Δείξε μου τι βλέπεις με το κινητό σου. Δείξε μου το κινητό σου να δω τι βλέπεις. Όχι. Όχι. Σοφία, αυτό εκεί πέρα το σύννεφο δεν είναι σαν δεινόσαυρος? Αυτό εδώ δεν είναι σαν δεινόσαυρος, Σοφία? Σοφία, αυτό εκεί πέρα το σύννεφο δεν είναι σαν να είναι δεινόσαυρος? Όχι. Όχι. Ας τώρα μάλιστα το είπα πολύ. Τι μοιάζει? Αυτό Ναι. είναι λοντάρι. Λιοντάρι? Ναι. Όχι, δεινόσαυρος. Όχι. Γιατί αλλιώς δεν σ' άρεσουμε λοντάρια. Α. Αφού. Οκ. Μία βγαίνει ο ήλιος, μία σκοτεινιάζει. Τι τεζαβού όμορφο είναι αυτό, Παναγία μου. Εγώ πάντως το βλέπω για δεινόσαυρο. Τώρα, οκ. Όπως κατάλαβες,
Part 2 για πρωινό. Κρέπες κρουασάν, μερέντα, ξανά καφές, γιατί ξύπνησε η Καλλιόπη. Οπότε έπρεπε να φάει πρωινό, η οποία τρώει αγγούρια και cornflakes. Και νερό. Και η Σοφία χυμό. Κάπως έχουν ξυπνήσει και ο υπόλοιπος κόσμος. Λογικό, πλέον είναι πρωί, δεν είναι μεσάνυχτα. Εδώ μέσα χορεύουν. Ωραία. Σοφία, τι κάνεις? Παίζει ένα σπέτρο. Σοφία! Σοφία! Τι κάνεις, με? Γελιά βρήκε. Βρήκε ένα γαλί. Ας το κάπου. Το πέταξε. Αυτό είναι. Διασκέδασε. Πάπα. Ένα μισάκι. Όπως σου είπα, είναι Μεγάλο Σάββατο. Έλα, καλιά επιφανίσου. Είναι Μεγάλο Σάββατο, δηλαδή Ανάσταση. Να σου πω σε αυτό το σημείο, καλή Ανάσταση, Χριστός Ανέστη. Τα λέω από τώρα γιατί θα ανεβάσω αυτό το βίντεο, γιατί έχει βγει ήδη μισάωρο από ό,τι λίγο είδα. Οπότε αν το τραβήξω τετράημερο θα βγει αρκετά μεγάλο. Οπότε στο ανεβάζω τώρα και σου ξανασυνεχίζω από το Μεγάλο Σάββατο έως τη Δευτέρα σε άλλο βίντεο. Λοιπόν, stay tuned, ξεκίνα τη μέρα σου με χαμόγελο, μη σταματάς ποτέ σου να ονειρεύεσαι. Αύριο είναι μια νέα μέρα, μια νέα αρχή. Γεια σου, Χριστός Ανέστη, φιλιά πολλά. Αν θες κάνε μια εγγραφή στο κανάλι, αν θες άφησέ μου το comment από κάτω. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο, δηλαδή σε λίγο. Αυτό το βίντεο θα συνεχιστεί ξανά σε λίγο. Λοιπόν, σε λίγο έρχεται και η Άννα, η κουμπάρα μου, οπότε σου ανεβάζω αυτό τώρα και σου ξανασυνεχίζω να σου τραβάω βίντεο και θα το ανεβάσω ή αύριο ή μεθαύριο, δηλαδή θα σου ανεβάσω αύριο την Ανάσταση και την Κυριακή του Πάσχα. Φιλιά!